όλοι μαζί για την αναγέννηση και την πρόοδο του Δήμου Μινώα Παιδιάδας. Όλοι μαζί, οι συνεργάτες μου, όλοι μαζί με την κοινωνία θα πετύχουμε. Είναι απέτηση των καιρών και της συγκυρίας, είναι εντολή των πολιτών. Το 77% που μέχρι στιγμής μας δίνουν τα αποτελέσματα του 50% είναι εντολή ισχυρή και θα την τιμήσουμε με τον καλύτερο τρόπο. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά από τα βάθη της καρδιάς μου, όλους, τον καθένα και την κάθε μια χωριστά. Η επόμενη μέρα ανήκει σε όλους. Σας ευχαριστώ.